Το πας τώρα με τις πάπιες. Τόσες μέρες ήθελα να σου πω ένα ανέκδοτο. Μου επιτρέπετε να σου πω ένα ανέκδοτο? Αντέχετε το κρύο, Για πάμε. Λοιπόν, ήταν ένας τύπος. Αντέχετε το κρύο, λέει. Αυτογνωσία λέγεται. Έχει σχέση με παπάκια γι' αυτό. Από την πρώτη μέρα ήθελα να του πω μέρες τώρα γιατί το ξεχνώ συνέχεια. Ήταν ένας τύπος λοιπόν που πήγε στον γιατρό, είχε ένα μικρό πρόβλημα, ήταν λίγο βραδίγλωσσος. Καλημέρα σας γιατρέ. Καλημέρα σου λέει. Ξέρετε, λέει, έχω ένα πρόβατο και λέει, πρόβλημα έχω, λέει, με τη φωνή μου, δυσκολεύομαι στη δουλειά που κάνω. Λέει, τι δουλειά κάνετε? Εγώ είμαι αγρότης και έχω παπάκια. Έχω μια φάρμα με παπάκια. Του λέει, ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί η φωνή σας με τα παπάκια, ούτως ή άλλως τα παπάκια είναι, δεν μιλάτε, ας πούμε, στο τηλέφωνο με κάποιον άλλον άνθρωπο. Πώς έχω πρόβλημα, γιατί κάθε πρωί στις 6 το πρωί ξυπνάω. Θα ζήσει στο τέλος. Έμφραγμα θα πάθει ο άνθρωπος. Παιδί μου έτσι μιλούσε, κοίτα, πετάχτηκε σαν ανέκδοτο. Τώρα τι να το λέω. Έλα, πες το. Κάθε πρωί ξυπνάω, πίνω ένα καφεδάκι με την κυρά μου και μετά ανεβαίνω στη πλατφόρμα και πάω να πάρω τα παπάκια. Του λέει, δεν καταλαβαίνω, τα πας τα παπάκια, γιατί τα παπάκια. Αλλά εκεί που πάω με τα παπάκια, είναι πρωί και τα παπάκια κάνουν θέλουν να ανοίγω εγώ τις πόρτες και τα παπάκια και εγώ λέω και έρχονται και ανεβαίνουν στην πλατφόρμα και μπαίνουν το ένα δίπλα σαν και κλείνουν την πλατφόρμα και το πηγαίνω στη να φάνε. Τι λέει, ναι ρε παιδάκι, μπορείτε να ερεμήνετε. Μα μας καλά τα ανέκδοτα. Συγγνώμη που δεν μπορούμε τους υπότιτλους. Λοιπόν, και ώσπου να φάνε τα παπάκια, κάνω ένα φραπεδάκι και το τελειώνω και μετά έρχεται η ώρα να μαζέψω τα παπάκια για να τα γυρίσω πίσω στη φάρμα. Και εκεί πάω και τα φωνάζω και αυτά ξέρουνε και ακούνε παπαπαπά και ανεβαίνουν πάνω στην πλατφόρμα για να φύγουν. Αλλά είναι ένα παπαπάκι που είναι τζαναμπέτικο και δεν ανεβαίνει. Του λέω παπαπαπά και εκείνο κάθεται έτσι και με κοιτάει. Εγώ το κλωτσώ και του λέω παπαπαπανέβα και εκείνο και δεν ανεβαίνει. δεν θα τελειώσει ποτέ. Ο γιατρός. Και εγώ τα παίρνω στο κράνιο και νευράζω και του λέω γάμω την παπαπαπαπα και κατεβαίνουν τα άλλα τα παπαπαπάκια από πάνω πάλι. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Άλλο δεν πεις τίποτα. Το κατάλαβες, να σου το πω και στα αγγλικά. Το πρώτο ανέκδοτο που δεν χρειάζεται να τελειώσει για να γελάσεις. Άσε καλά, γόρι. Άντρα, κάνεις εκπομπή τώρα. Πώς δεν το πάω τόσες μέρες με τις πάπιες, πώς το ξέχασα εγώ.